Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σε βρίσκουμε λίγο πριν την προπόνηση. Να είσαι καλά. Από τι ώρα έχεις ξεκινήσει σήμερα? Σήμερα το πρωί έχω ξεκινήσει από τις 7. Πήγα για πρωινό τρέξιμο, γύρισα σπίτι, έκανα ένα μπάνιο, έφαγα και μετά πήγα για δουλειά. Οπότε πρωινό ξύπνημα από τις 7 η ώρα. Και ξανά εδώ μετά, έτσι. Ναι, ναι. Και προπόνηση. Τα αγαπάς πολύ. Λατρεία. Πόσο καιρό ασχολείσαι? Ασχολούμαι 6 χρόνια και είναι λατρεία μου αυτό που κάνω. Γι' αυτό και επενδύω τόσο πολλά σε αυτό. Έφυγα πριν από 6 χρόνια για να πάω στην Αγγλία, στο Νότιγχαμ συγκεκριμένα, όπου έμεινα εκεί πέρα. Εκεί πέρα ξεκίνησε και η ενασχόλησή μου με την πυγμαχία και το Muay Thai, γιατί στην Αγγλία έπαιζα Muay Thai, δεν έπαιζα πυγμαχία. Ο πρώτος μου αγώνας πυγμαχίας ήταν στο No Limits 22. Δούλευα εκεί, εργαζόμουν και διέμενα εκεί πέρα για 6 χρόνια. Και από τον Αύγουστο και μετά ήρθες εδώ, σε ναι. Κέρδισε η Ελλάδα. Θέλω να πω ότι με κέρδισε πρώτα απ' όλα ο δάσκαλός μου, ο Στέλιος ο Πετρούτσος. Και είναι ένας από τους σημαντικούς λόγους που γύρισα στην Ελλάδα και με έπεισε και αυτός να γυρίσω, γιατί είχε έρθει στην Αγγλία για ένα σεμινάριο που γνωριστήκαμε κτλ. Δεν έχω. Αυτός ο αγώνας ήταν μια από τις καλύτερες βραδιές της ζωής μου. Η κερκίδα ήταν φανταστική. Ευχαριστώ όλους τους φίλους μου που είναι και σαν αδέρφια μου, που ήταν εκείνο το βράδυ εκεί και με υποστήριξαν. Ευχαριστώ τον αντίπαλό μου, τον δάσκαλό μου, τη διοργανώτρια, την κυρία τη Γωγό του Πιτάκου, που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να αγωνιστώ στην επαγγελματική πυγμαχία και να κάνω ένα από τα όνειρά μου πραγματικότητα. Και ήταν απλά μαγευτικό, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ήταν από τα καλύτερα. Και έκλεισε εισιτήριο και για το επόμενο No Limits. Ναι, στο No Limits 23. Σε περιμένει λοιπόν πολλοί κόσμος να σε δει. Θέλω να μου πεις για την προετοιμασία σου και θέλω να μάθω και ποιος είναι ο αντίπαλός σου για το επόμενο. Ο αντίπαλός μου δεν ξέρω ποιος είναι. Η προετοιμασία μου πάντα είναι η ίδια, υπό την έννοια ότι κοιτάω πάντα να νικάω τον εαυτό μου σε κάθε προπόνηση, να σπάω τα όρια μου και να δυναμώνω μέρα με τη μέρα περισσότερο. Υπάρχει κάποιος αντίπαλος ή κάποιος αθλητής που σε έχει αντιμετωπίσει λίγο περίεργα για την ιδιαιτερότητα που έχεις? Επειδή δεν παίζεις και με τα δύο χέρια, παίζεις με το ένα σου χέρι. Υπάρχει λοιπόν, έχεις εισπράξει κάτι τέτοιο εσύ? Και τι γίνεται με τους αντιπάλους σου στην πυγμαχία? Στους αγώνες που έχω παίξει μέχρι τώρα, στο Muay Thai και στον έναν αγώνα πυγμαχίας που έχω παίξει, τους αντιπάλους που έχω ήδη αντιμετωπίσει, με αντιμετωπίσανε όλοι εισάξια. Δηλαδή, δεν κατάλαβα κάτι διαφορετικό. Τώρα, από εκεί και πέρα είναι λίγο δύσκολο να βρίσκω αντιπάλους. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, είναι η αλήθεια αυτό. Θέλω να σε ρωτήσω, τι συνέβη με το χέρι σου? Έγινε κάτι σε κάποιον αγώνα, τι ακριβώς? Όχι, ήταν ένα ατύχημα προσωπικό που είχα, αυτό. Δεν σε σταμάτησε όμως? Όχι, ίσα που με δυνάμωσε. Να παίζεις μόνο πυγμαχία, ενώ η πυγμαχία είναι καθαρά χέρια, ναι. Ενώ θα μπορούσες να παίξεις Muay Thai ή και kickboxing. Καταρχήν η πυγμαχία σίγουρα είναι μόνο χέρια, δεν το αμφισβητεί κανένας αυτό. Όμως η πυγμαχία είναι επίσης καρδιά, μυαλό, στρατηγική, πάθος, είναι όλα αυτά μαζί. Όσοι παίζουν box το ξέρουν αυτό καλύτερα από εμένα. Κατά καιρούς με έχουν ερωτήσει γιατί, όπως είπες και εσύ, δεν παίζω K1 ή δεν παίζω πυγμαχία. Εγώ θεωρώ ότι με βάση τη δικιά μου ψυχοσύνθεση, πυγμαχία είναι το άθλημα το οποίο μου ταιριάζει στα χαρακτηριστικά μου σαν αθλητής και σαν μαθητής. Υπάρχουν πολλά παιδιά με ιδιαιτερότητες, yeah. Υπάρχουν παιδιά με αναπηρίες, με προβλήματα ουσιαστικά, που κάνουν πίσω, που δεν κάνουν το βήμα μπροστά. Τι θα τους έλεγες σε όλα αυτά τα παιδιά να κάνουν για να γίνουν πρωταθλητές, να ανέβουν σε ένα ring, να ανέβουν σε ένα No Limits, να παίξουν? Τι θα έλεγες σε όλα αυτά τα παιδιά? Καταρχήν θα έλεγα ένα πράγμα που το έχω ξαναπεί και θα το λέω συνέχεια, γιατί το λέω στον εαυτό μου και στη ζωή μου, ότι τα όρια υπάρχουν μόνο για να σπάνε και ότι θέλω να πω σε όλα αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν ιδιαιτερότητες ή αναπηρίες, ότι ναι μεν ο Θεός ενδεχομένως να μας έχει στερήσει κάποια πράγματα,
αλλά σε κάποια άλλα μας έχει κάνει πιο δυνατούς και να συνεχίσουν να κυνηγάνε τα όνειρά τους χωρίς όρια. Ένας ξεχωριστός άνθρωπος, σαν αθλητής είναι στρατιώτης, πραγματικά στρατιώτης, και αυτό είναι που τον κάνει τόσο καλό. Είναι ένας αθλητής ο οποίος μπορείς να δουλέψεις πάνω του. Έχει πείσμα, έχει θέληση και πάνω απ' όλα έχει ταλέντο. Παρόλο την ιδιαιτερότητα που έχει ο Βαγγέλης, έχουμε βρει τα πλεονεκτήματα πάνω στην ιδιαιτερότητά του, δουλεύουμε πάνω σε αυτά και προς το παρόν, ενώ δεν έχουμε πολύ, δεν είχαμε μάλλον πολύ χρόνο για τον No Limits, δουλέψαμε πολύ λίγο, πετύχαμε τους σκοπούς που είχαμε, έχουμε πορεία μπροστά μας και νομίζω ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Ο Βαγγέλης είναι ένας αθλητής που δεν του λείπει τίποτα και είναι ένας πραγματικός μαχητής. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους από την καρδιά μου, τον Τάσο Ηλιόπουλο, που σας παρακαλώ ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον αντίπαλό μου, γιατί περνάει το δικό του μήνυμα ισοτιμίας πάνω στο ρινγκ, και για τον Βυζαντινό Σύλλογο Καλαμάτας, τον δάσκαλό μου και όλους εσάς. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου ειλικρινά. Ελπίζω να απολαύσατε αυτό το θέαμα. Για μένα ο μαχητής πρέπει πάνω απ' όλα να εμπνέει. Εκτός από το να είναι καλός αθλητής, πρέπει να γίνεται παράδειγμα, υπόδειγμα για τα νέα παιδιά και ειδικά τώρα που οι περισσότεροι φοβούνται ακόμα και να ονειρευτούν, πόσο μάλλον να παλέψουν και να αγωνιστούν και να ανέβουν αυτή την ανηφόρα που έχουμε μπροστά μας. Χρειάζονται ανθρώπους που να τους δείξουν ένα δρόμο, ανθρώπους που να έχουν φως στη ψυχή και που εξάλλου πιστεύω και γι' αυτό το λόγο ο Θεός, η ανώτερη δύναμη, επιλέγει κάποιους ανθρώπους να τους δοκιμάσει περισσότερο από άλλους. Ακριβώς για να γίνουν πρότυπο και σωστό παράδειγμα για τα νέα παιδιά που τόσο πολύ το χρειάζονται. Only the strong.